Εξοχότατε Πρόεδρε της Δημοκρατίας, κυρία Πρόεδρε της Βουλής, σεβαστή οικογένεια. Μια στιγμή χρειάστηκε για να αφήσεις το ανάγλυφο αποτύπωμα της ανάσας σου ως εικόνα αιώνια. Το χαμόγελό σου σαν αποτύπωμα στις ψυχές όλων μας. Ο άνθρωπος των ανθρώπων, της καθημερινής συνύπαρξης της ανάγκης με το καθήκον. Με όλα τα επίθετα να αντανακλούν τα χαρακτηριστικά της δικής σου διάστασης, της μοναδικής σου ψυχοσύνθεσης. Έγινες η ζέτα του είναι μας, η προέκταση της δικής μας ανάγκης σε κάθε βηματισμό της ψυχικής μας έντασης. Φίλοι, συνεργάτες, γνωστοί και ο κάθε απλός άνθρωπος, αντλήσαμε δύναμη από το δικό σου πλεόνασμα. Καλύψαμε την όποια δική μας ανεπάρκεια μέσα από το έργο σου. Συμπορευτήκαμε στην πληθωρική σου παρουσία, στην εμβληματική προσωπικότητα της αποτελεσματικής παρέμβασης, στην ταπεινότητα της ηθικής διάστασης και στην τιμιότητα που σε ξεχώριζε ανάμεσα στο πλήθος. Εμπνευστήκαμε από τη θετικότητά σου ως απότοκο της οξυδέρκειας στη σκέψη και της μοναδικής ικανότητάς σου να συγκεράζεις και να συνθέτεις απόψεις, να καταλαβαίνεις το πρόβλημα, να το αισθάνεσαι μέσα από τη βιωματικότητα της ζώσας πραγματικότητας και να το επιλύεις αποτελεσματικά, ανθρώπινα, χωρίς δογματικές αγκυλώσεις και λαϊκισμούς. Τη θάσευσες μίση και πάθη, διαχειρίστηκες εξωστρεφείς παροξισμούς και επικίνδυνες εσωστρέφειες. Απομόνωσες πολιτικά και οικονομικά συμφέροντα καθώς και σκοπιμότητες, βλέποντας κατάματα την αλήθεια, τις ανθρώπινες ανάγκες και έτσι ακριβώς έφυγες, αυθεντική, ατόφια, ανιδιοτελής και απόλυτα αξιοπρεπής, μια ευπατρίδης σε όλο το εύρος της έννοιας και του νοήματος. Το έργο σου, πολύ αγαπημένη μας Ζέτα, έχει αξιολογηθεί και κριθεί από την ίδια την κοινωνία, καθώς αποτελεί ήδη βίωμα όλων όσων το έχουν ανάγκη, προσωπικά, αλλά και ως ΣΕΚ, και πιστεύω και το σύνολο των κοινωνικών εταίρων. Νιώθουμε τιμή και ευλογία που σε είχαμε φίλη και συνεργάτηδα. Σε ευχαριστούμε για όλα όσα μοιράστηκες μαζί μας και για όλα όσα μας δίδαξες, όπως βέβαια και για τις παρακαταθήκες που μας αφήνεις. Μαζί διανύσαμε ένα υπέροχο ταξίδι που δυστυχώς τελείωσε πολύ νωρίτερα από ό,τι υπολογίζαμε. Είχες Ζέτα πολλά να προσφέρεις ακόμα, ίσως και από άλλες επάλξεις. Μπορούσες και το άξιζες. Ίσως να το είχαμε και ανάγκη. Η διαχρονικότητα της πορείας και του κληροδοτήματός σου προς όλους εμάς παραπέμπει συνειρμικά στον επιτάφιο λόγο του Περικλέους, με παράφραση ως προς το φύλο που τίμησες και ανάδειξες απόλυτα. Είναι προτιμότερο οι τιμές που απονέμονται σε ανθρώπους οι οποίοι αναδείχθηκαν γενναίοι με τα έργα τους να εκδηλώνονται και αυτές με έργα μόνο. Αρχής γενωμένης από τη θέσπιση του Εθνικού Κατώτατου Μισού, κρατώντας το δικό σου όνομα ως σημείο αναφοράς. Ζωτικό εισόδημα τυπικής απασχόλησης. Ζέτα. Το αξίζεις και το δικαιούσε. Ειλικρινά και αδιαπραγμάτευτα. Ήσυχα και σιγαλά. Σαν ανάλαφρη άβρα που πέρασε μα δεν χάθηκε στην καταχνιά. Μαγεύοντας και φωτίζοντας το ξημέρωμα της αυγής. Σε ευχαριστούμε για όλα. Ευχόμαστε δύναμη στον Αχιλλέα, στην Ήρα, στην πολύ αγαπημένη σου Χλώη, στα αδέρφια σου Μέρη και Δώρο, όπως και στην υπόλοιπη οικογένειά σου. Φίλε Πρόεδρε, δύναμη και σε εσάς. Καλό σου ταξίδι, Ζέτα μας. Μας λείπεις ήδη. Καλή αντάμωση.